Γεια σας παιδιά, F45 εδώ πέρα και σήμερα θα δούμε λίγο τρailer του Love Challenge. Θα δούμε κάποια αστεία βίντεο μαζί με τον Σάλτσο, Άγγελο. Μαζί με τη Σάλτσα. Ωραία. Κάνω πολλά αστεία σήμερα, ναι το ξέρω. Και θα πάμε να δούμε λίγο αυτό το κεφάλαιο εδώ. Ο Άγγελος γελάει από τώρα, έχει σκάσει τα χέρια. Να σας πω επίσης, περιμένετε λίγο. Να σας πω επίσης ότι δεν θα μιλάμε πολύ. Γιατί είναι βίντεο που ας πούμε δεν μιλάς. Δεν λες ας πούμε αστείο. Ναι. Το ξεκινάμε. Επίσης να δείτε το Free Fire βίντεο μου. Να το δείτε. Βγήκα 5ος και 4ος. Σκάσε να κλαις. Επίσης στο τέλος θα δούμε λίγο πόσες φορές γέλασε ο καθένας. Γέλασε ο Άγγελος. Δεύτερη φορά. Τρίτη φορά ο Άγγελος. Πρώτη εσύ. Πρώτη εγώ. 3-1 δηλαδή. Τέσσερα, 2. 4 ο Άγγελος, 2 εγώ. Αυτό το έχω δει. Αυτό δεν είναι πολύ αστείο, αλλά είναι καλό. Είναι έτοιμος να γελάσει ο Άγγελος. 4-2, Τι χοντρή είναι αυτή. 5-3. Αυτό το έχω δει και αυτό το έχω δει. Γέλασες. 6-3. Νικάω. Γέλασες. Εντάξει, 6-4. Γέλασες. Εσύ. Εγώ δεν γέλασα χαμηλά. Εντάξει, 6-5. Εφτά, 6. Κοίταξε το χοντρό. Θα γίνει κάτι αστείο. Oh, no. No. 8-7. Αυτός τώρα με το άλλο ας πούμε τι κάνει. Αυτό νομίζω ότι απλώς του έφυγε το καπέλο. 9-8. Εντάξει. 10-17. Νικάω εγώ. Αυτή είναι η πίθη. Ναι. 17 σας θυμίζω. Δεν γελάει. 17. Θα συνοικιάσω αυτό το challenge όχι. Βουιτάρετε λίγο. Περιμένετε λίγο να κάνω κάτι. Ωραία, μέσα σε αυτή τη γατούλα. Πέρασε μόνο ένα πέρασε. Και να θυμίσω ότι νικάω 7 και αυτός έχει 10, άρα 17. Τι ηλίθιος. Αυτός παίζει VR. Ήθελα κι εγώ να... Γέλασε 11-7. Τι είναι αυτό ρε. Ούτε η γιαγιά μου δεν τα κάνει αυτά ρε φίλε.
Το έχω πάθει αυτό, το έχω πάθει. Σε μια εκκλησία. Επειδή είχαμε πάει, βαριόμασταν. Όχι, γιατί πάει αυτός. Έκανα κάποιο λάθος στο restart βίντεο. Βαριέμαι να το ξαναβλέπω αυτό, εντάξει. Πήγα σε ένα άλλο βίντεο τώρα. Γιατί το άλλο, δεν ξέρω, νομίζω ότι είχαν restart, δηλαδή είχαν 4 λεπτά, μετά άλλα 4 λεπτά. Αυτό είναι πιο πολύ έτσι ωραία. Παραλίγο να γελάσει ο Άγγελος, παίζει να το μετρήσω. Στο βίντεο δεν ξέρω, μπορεί να το μετρήσω. Α, αυτό δεν είναι πολύ αστείο, εντάξει. Αυτός γράφει στο κομπιουτεράκι. Γέλασες. Νικάω 12-7. Δεν με νοιάζει, ό,τι θέλω λέω. Βίντεο είναι, δεν καθόμαστε μόνοι μας. Πρέπει να μιλάω και λίγο, εντάξει, είπαμε. Σκάσε. Αυτό έχω δει. Αυτό είναι πολύ αστείο. Αλλά παρόλα αυτά δεν γέλασα γιατί το έχω ξαναδεί. Ωραία, εγώ δεν γέλασα. 12-7. Εσύ γέλασες 12-7. Α, ναι, το έχω δει, το έχω δει. Τι αυτό είναι? Α, το έχω δει. Παμ. Κοίτα τη μάπα του. Τι είναι αυτός? Ωραία. 12-18. Η οικογένεια του Άγγελου, παιδιά. Αυτό το έχω δει στα πιο επικίνδυνα παιχνίδια. Είναι τα 10 πιο επικίνδυνα παιχνίδια. Είναι ό,τι πιο επικίνδυνο παιχνίδι μπορεί να σου έρθει να σε σκοτώσει, ξέρω εγώ. Μην το πάρετε. Ναι, χοντρούλα, ναι. Ωραία, έρθαμε εδώ. Τι κάνει, ρε? Ναι, όλα τα μικρόβια πάνω του. Αυτό το ξέρω. Did you eat lipstick? Is it breakable? Yeah. Are you sure you can hang it? Yep. Sure. Be careful. Ωραία, τελείωσε. Μπράβο. Τελείωσε. Να δούμε και αυτό το τελευταίο. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα subscribe, ένα like. Επίσης, να πω ότι νίκησα αυτό το challenge. Βγήκε 12-8. Φυσικά, αφού είναι καθυστερημένος ο άλλος. Εννοώ, καλό παιδάκι. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο που ή θα είναι τρομακτικό ή θα είναι γίνει σειρά που σας λέω το Alternium. Που ακόμα δεν το τσεκάρετε στο Play Store. Κάντε ένα like. Γιατί θα μπω στο Play Store σας και θα σας χακάρω. Bye bitches.